Vamos a tener más volumen, no. Vamos a tener más volumen que él. Come on, come on, come on. Me pides nada, no. No, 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 Και το μυθίσουμε. Θα είμαστε ήρεμοι και θα το πάμε πολύ καλά. Μου είπε το αντίθετο. Τι καλά! Τώρα πέφτει. Λοιπόν, εγώ δεν έχω χωθεί καθόλου λοιπόν. Θα τα πάμε μια χαρά. Μακάρι. Ευχαριστώ να μην γελάσω και εύχομαι καλή επιτυχία. Θα τα πάμε τέλεια, υπέροχα. Και να φύγει. Έτοιμη για όλα. Θέλω καταπληκτικά. Ό,τι γίνει, ας γίνει. Όλα καλά θα πάνε, δεν αγχωνόμαστε, αλλά τέλει. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, γιατί είστε υπέροχοι. Καλύτερη ομάδα! Και θα κλάψουμε! Γεια σας, εγώ χαίρομαι, εγώ είμαι ο οποίος χαίρομαι πάρα πολύ που περάσαμε τόσες ώρες μαζί. Κάτω κόσμου, του πατρικού μου εσύ προστάτη, γίνου σωτήρας κι οδηγός μου, σε κετεύω. Από ξανά το χώμα αυτής της γης, μετά από χρόνια εξόριστος, στου τάφου εδώ την άκρη, φωνάζω τον πατέρα να μ' ακούσει. Για τούφα τα μαλλιά μου κόβω, τη μνήμη του ίναχου που μ' έθρεψε. Να κι άλλη μία. Στη μνήμη του νεκρού που κλαίω. Πατέρα μου, δεν ήμουνα εδώ να κλάψω το χαμό σου. Μια προσφορά στο μνήμα σου να αφήσω. Τι είναι αυτό που βλέπω? Γυναίκες μαυροφόρες πλησιάζουν. Πιο νέο κακό να φανταστώ. Συμφορά το σπίτι μου ξαναχτυπάει. Μην τα χαφέρνουν πρόσφορα που τους νεκρούς καταλαγιάζουν. Δεν κάνω λάθος, γιατί θα ρω πως στάνει κατά δω ηλέκτρα. Η αδερφή μου, στο μαύρο πένθος βουτυγμένη. Θεέ μου, κάνε να εκδικηθώ το πόνο του πατέρα. Πλάι στο πλευρό μου στάσου. Δηλαδή, τραβηχτούμε παρακεί για να νιώσω το λόγο αυτής της ηγεσίας.
από το δώμα ήρθα να φέρω πρόσφορα. Τα στήθη μου χτυπώντας έσκαψα με τα ρίχα μου αιμάτινο αυλάκι βαθιά στα μάγουλά μου. Κι ολημερής κι ολονυχτής με δάκρυα και στεναγμούς τραντάζεται η καρδιά μου. Τα ρούχα μου κουρέλιασα για να φανούν τα στήθια μου, να ξεχυθούν τα βάστονα που με έκαναν να κλαίω. Γιατί ο Φίβος έστειλε μέσα στη μαύρη νύχτα όνειρα αλόκοτα, φρικτά, που το κακό σημαίνουν. Σκιάχτηκα μες στον ύπνο μου και απ' την ανατριχύλα φώναξα. Βόγγισα πικρά στη σκάμαρη στα βάθη. Οι ονειροκρίτες που ήρθαν να λύσουν τα σημάδια μηνύσανε πως οι νεκροί μισούνε και βαρικομούν τους άθλιους φωνιάδες. Μισούνε και βαρικομούν τους άθλιους φωνιάδες. Με στείλε η άθεα εδώ η ανίερη γυναίκα. Σάχαρο θέλημα να μπω, το όνειρο να ξορκίσω. Φοβάμαι. Όμως θα το πω. Χάμω στη γη όταν χυθεί το αίμα του σφαγμένου. Ποια ξοριά και ποια τάματα μπορούν να το ξεπλύνουν. Ω, ημένα! Σπίτι του χαμού, παλάτι αφανισμένο. Σκοτάδι ανήλιαγο πυκνό, αναθεματισμένο. Πέθανε ο αφέντης μου και σκέπασε στο σπίτι. Το σέβαστο ακλόνητο, το σέβαστο αμάχητο, το μυριοτιμημένο που η καρδιά και το μυαλό το είχαν εσφαλισμένο. Σαν σκόνη τώρα και καπνός, θερούγησε και χάθη. Ο φόβος ρίζωσε βαθιά και σαν Θεό τον έχουν. Μα η δίκη στέκει άγρυπνη και απλώνει τη σκιά της μες στο καταμεσήμερο και μες στη μαύρη νύχτα. Για κρίματα που χρόνισαν και τελειωμό δεν έχουν. Κρυμάτισε βουλιάζει στην αρρώστια. Με πόνους και με βογκητά τον καταπίνει νύχτα. Για εκείνον που μαγάρισε τον ηθικό κρεβάτι, φάρμακο δεν υπάρχει. Κι αν σμίξουνε τα ρέματα και γίνουνε ποτάμι, το αίμα το ανώσιο ποτέ δεν θα ξεπλύνουν. Στείλανε βάσανε θεοί και έσυρα το βήμα μου σκλάβα σε ξένη χώρα. Το δίκαιο και τ' άδικο βλέπω, μα δεν μιλάω. Χαμοκοιτώ και θρεύω με αυτούς που κυβερνάνε. Νίγω το δάκρυ το πικρό για το χαμό το αφέντη και στο υφάδι το χρουστό το πένθος μου φυλάω. Παρακόρες μου, φύλακες του σπιτιού μου που ήρθατε παραστάτησες σε αυτή την ηκεσία, τι λόγο να εξτομίσω καθώς θα χύνω προσφορές για τον νεκρό που εχάθη και πώς να πω λόγο καλό. Ευχή για τον πατέρα, φίλη να πω πως με έστειλε το φίλο να τιμήσω, μιλώντας για τη μάνα μου όπως γυναίκα σάντρα. Πού να βρω θάρρος για να πω τέτοια απέσια λόγια. Μένει βουβό το στόμα μου μπροστά σε τέτοιο τάφο. Μήπως να πω λόγο κοινό που ο νόμος επιβάλλει. Ό,τι έδωσε σε ένα νεκρό, το ίδιο να σου λάχει. Κι άξια να είναι η πληρωμή για το κακό που έγινε. Να τιμάσω με σιωπή ετούτες τις θυσίες, όπως το να τιμάσανε με τις φρικτές τους πράξεις. Στη γη να διάσωσα βρωμιές ετούτα τα ξόρια και δίχως διόλου να σταθώ και να κοιτάξω πίσω, μακριά να φύγω από εδώ με άδειο το να γίνει. Βοηθήστε, φίλες μου καλές, να βγάλω κάποια κρίση.
Ίσως κοινό στο σπίτι αυτό δεμένες μας κρατάει. Στάξε και πες ευλαβικά ευχές για αγαπημένους. Από αυτούς που αγαπώ να ονομάσω πρώτα. Εσένα και όποιον άλλον είναι τον έγιστο μισή. Κοινές ευχές για μας τις δυο πρώτα θα μελετήσω. Ξέρεις τα λόγια της ευχής. Αρχήν είσαι μονάχη. Θα να προσθέσω ύστερα στα λόγια της ευχής μου. Για τον Ορέστη μίλησε, κι ας είναι μακριά από το σπίτι. Σωστά μιλάς. Τα λόγια σου μου δείξανε τον δρόμο. Θυμήσου ύστερα και εκείνους που κάνανε το φόνο. Και τι να πω, δεν ξέρω. Δείξε μου εσύ τα λόγια της κατάρας. Είπες να έρθει ένας δαίμονας ή και θνητός κανένας. Να έρθει σαν τι. Χαστής και τιμωρός του φόνου. Πες να έρθει μόνος χαλαστής, αυτόν που έχει σαν αίμα. Δείχνουνε σέβα στους θεούς τα λόγια της κατάρας. Και πώς μπορεί να γίνει αλλιώς, αφού εχθρό εκδικέσαι. Μέγιστε κήρυκα εσύ, που ενώνεις τους δυο κόσμους, Θόνη Έρμη, βοήθα με και στείλε μου σημάδι προς του άλλου κόσμου οι θεοί. Ακούν τις προσευχές μου αυτοί που προστατεύουν το πατρικό μου σπίτι. Πώς μ' ακούει αυτή η γη που σαν γεννάω τον κορπό στους κόλπους της τον θάβει. Στο χώμα αυτό στάζω χωές και κράζω τον πατέρα να μ' ακούσει. Λυπήσουμε και φέρε εδώ το λατρευτό μου Ορέστη να ανάψει φλόγα της φωτιάς ξανά μες στο παλάτι. Στερνόμαστε εδώ και εκεί σαν πουλημένοι σκλάβοι που η μάνα μας ξεπούλησε και αντάλλαξε τον άντρα της με το φρικτό φωνιά του. Εγώ σαν δούλα έρχομαι, Ορέστης μας διωγμένος από το βιό στο πατρικό και εκείνοι με τους κόπους μου πίνουν και ξεπαντώνουν. Σε σέναν η πατέρα μου προσπέφτω και σε ηκετεύω να με ακούσεις. Ορέστης μου, και να είναι για καλό, κάνε κι εγώ απ' τη μάνα να φανώ ποιος είναι τι και να κρατάω το χέρι μου αγνό. Και σε καλό, πατέρα μου, να έρθει σε μένα λυτρωτής στους εχθρούς μου, τιμωρός, για να πεθάνουν άγρια όσοι άδικα σε σφάξαν. Βάζω αυτά τα πρόσφορα στη μέση της κατάρας, γιατί η κατάρα είναι φρικτή. Αυτά που λέω για εκείνους. Έλα και φέρε το καλό εδώ στη γη απάνω κι ας γίνει δίκη κι ο Θεός και τούτο εδώ το χώμα. Ξόρκι να διώξει το κακό και να φανεί η νίκη. Παίρνω αυτά τα πρόσφορα, σύμμαχος στις ευχές μου. Ψάλετε, παραχώρες μου, το μυρολόι του νεκρού. Και όπως το έθιμο ζητά, στολίστε το με θρήνους. Λάψτε πίκρα. Say again. Now you
σπίτι να λυτρώσει και με μαχαίρι κοφτερό ή με ένα τόξο σκηθικό να σπείρει τις λαβοματιές με τα άγρια του βέλη. Ήπια τα πρόσφορα εκεί και πήγα στον πατέρα. Κάτι καινούριο όμως θα πω. Λέγε, τρέμει η καρδιά το φόβο. Βλέπω μια τούφα από μαλλιά κομμένα. Εδώ, πλάι στον τάφο. Να από άντρα άραγε ή από κάποια κόρη. Παρό πως είναι εύκολο να συμπεράνει κάποιος. Πώς θα γινότανε κι εγώ να μάθω από σένα. Άλλος κανείς έξω από μένα θα την είχε κόψει. Σωστά. Είναι εχθρίως ή έπρεπε έτσι να τον πενθήσουν. Κοιτάξτε εδώ. Ολόιδια είναι η τούφα. Με ποια μαλλιά. Αυτό θέλω να μάθω. Κοίτα μονάχη σου. Εδώ. Απόλυτα ταιριάζει. Λες να είναι του Ορέστιου κάποιο τιμένο δώρο. Τα δικά του τα μαλλιά ταιριάζει αυτή η τούφα. Πού βρήκε το κουράγιο να φτάσει ως εδώ. Ήρθε να αφήσει πρόσφορο λίγο από τα μαλλιά του στη μνήμη του πατέρα. Δάκρυ στο δάκρυ φέρνουνε τα λόγια αυτά που είπε. Αν το έχει μοίρα, αν το έχει μοίρα του γραφτό, σε αυτή τη γη ποτέ ξανά το πόδι να πατήσει. Φαντάζεται η καρδιά μου σαν να με διαπέρασε ολέθριο μαχαίρι. Σαν χύμαρος ορμητικός ξεκίνονται τα δάκρυα από τα στεγνά μου μάτια, σαν την αυτό το πλόκα μου μπροστά μου. Πώς μπορώ να πω πως είναι κάποιου ξένου. Ούτε η μάνα η φόνησα θα κόβε τα δικά της. Δεν θέλω να μιλάω κι αυτή. Έτσι άσποδα που εχθρεύεται τα ίδια τα παιδιά της. Μα με κρατάει παρηγοριά πως είναι αυτό που βλέπω πρόσφορο του γλυκού μου Ορέστη. Αλίμονο! Ας ήταν να είχε φωνή, να μου δίνε σημάδι. Να μου έλεγε να το πετάξω μακριά από κεφάλι ξένου. Πάλι από άνθρωπο δικό μου, θα το κρατήσω εδώ κοντά και να θρηνήσουμε μαζί τον τάφο του πατέρα. Επικαλούμε τους θεούς, τους μάρτυρες της θύελλας που βύθισε το σπίτι μου σαν πλοίο άγρια δίνη. Αν είναι να βγει σε καλό, βαθιά στη γη ο σπόρος να ριζώσει. Καλό σημάδι. Κνάρια τούτα μοιάζουνε με τα δικά μου κνάρια. Βλέπω διπλά πατήματα στο χώμα χαραγμένα. Φανατικά του φαίνεται και ενώ συνοδημόρου. Αν συντεριάξω τούτα εδώ, μαζί με τα δικά μου. Και ενώ στο μέτρημα ίδια, πονάει η καρδιά, σαλεύει ο νους μου. Να έρχεσαι από εδώ και μπρος. Όλα να βγούνε σε καλό με τον Θεό το χέρι. Κι όπου καλό ήσαμε εδώ, μου στείλαν οι θεοί. Έχεις μπροστά σου αυτόν που χρόνια λαχταρούσες. Και που ξέρεις, εσύ, τον άνθρωπο ζητούσα. Ξέρω, Ορέστης ήταν ο πόνος της καρδιάς σου. Ποια ευχή μου λες πως σας ακούστηκε. Εγώ είμαι αυτός. Αλλού μη με γυρεύεις. Στείνω για μένα. Τότε γελάς τα πάθη. Αν με τα πάθη σου γελώ, γελώ με τα δικά μου. Θέλεις λοιπόν να σου μιλώ, σαν να είσαι ο Ορέστης. Με έχεις μπροστά στα μάτια σου, κι όμως αναρωτιέσαι. Όταν είχες τα μαλλιά που πρόσφερα στον τάφο και τέριαξες τα χνάρια σου με τα δικά μου χνάρια, παρούσες πως με βλέπεις. Έλα λοιπόν. Στα κομμένα μου μαλλιά τέλειαψε αυτά που έχεις. Δεις πως είναι ολόγη. Κοίταξε αυτό το υφαντό. Είναι έργο των χεριών σου. Τα σημάδια του αγαλιού και εικόνα που κυνήγει. Γαλήνεψε. Μην αφήσεις τη χαρά να αλλάξει το μυαλό σου. Γιατί το ξέρω. Και συγγενείς είναι άσποντη εχθροί μας. Δάκρυα, εσύ, Βασέλη, προσμένοντας πως θα έρθει να με σώσει.
συμμαχοί μας. Ω, Δία, γύρνα το βλέμμα σου εδώ και κοίταξε τα πάθη μας. Κοίτα την έρμια των φωλιά που ορφάνεψε μονάχη, γιατί ο αετός της μπλέχτηκε σ' άγρια σοφιά στα βρόχια και η πείνα λιώνει τα ορφανά που είναι ακόμη ανήμπορα το σπίτι τους να θρέψουν. Έτσι κι εγώ κι αυτή εδώ η Ηλέκτρα. Κοίτα την ορφανή γενιά, την έρμη από πατέρα. Κυνηγημένοι είμαστε από το ίδιο μας το σπίτι. Γύρισε δες, γενιά ορφανή, γενιά χωρίς πατέρα. Αναφανίσεις τα μικρά του ιερού σου αρπακτικού, που θα βρεις χέρι όμοιο πλούσια να σε τιμήσει. Κάνεις τάχτη τα ορφανά του υπερήφανου αετού. Δεν θα υπάρχει πιστευτό σημάδι στους ανθρώπους. Στο κατώ εξεραθεί του πιθαγιού απιθμένας. Κανένα ολοκαύτωμα δεν θα βγει σε καλό. Σπλαχνίσου και βοήθα μας. Εσύ μονάχα το μικρό μπορείς να κάνεις μέγα. Κι ας φαίνεται πως του χαμού τον δρόμο έχει πάρει. Παιδιά μου, σωτήρες της πατρικής εστίας, σιωπή, σιωπή παιδιά μου. Σιωπή μην σας ακούσουνε και πάνε να βρουν στον τύραννο αυτά που είναι να γίνουν. Που υφεστάχτη να τον δω μες της φωτιάς και πίσα. Δεν θα με προδώσει του λοξία ο παντοδύναμος χρησμός. Μου μείνει σ' αυτό το πόνο να σηκώσω. Και όρθωσε εμπρός με ένα σωρό κινδύνους. Ατάρες, καταστροφικές και πυρετούς τα σωτικά. Του πατέρα τους φωνιάδες δεν χαλάσω, ανάλογα με τη φρικτή τους πράξη. Αίμα, πάνω στο αίμα. Αμαχριέψια λόγω τη χώρα μου είπε και φορτωμένος συμφόρες αγιάτευτες. Ξεπληρώσω το κακό, τη γλυκιά ζωή μου. Παρικόμια των νεκρών μέσα στη γη. Θα γίνει αρρώστια έλεγε, ζωντανό. Και με σαγόνια άγρια θα καλπάσει στο κορμί. Θα το σπαράξει. Την αρχική μου εικόνα θα φανίσουν οι πληγές. Η αρρώστια θα μας πρίξει τα μαλλιά. Με φύτεψε κι άλλες πολλές καταστροφές. Τον ερηνείο καλμένες από το αίμα του πατέρα. Στα σκοτεινά θα περπατώ και ας έχω μάτια. Με κυνηγά το πεθαμένο το κεντρί. Πέσαν από χέρια αμαρτωλό. Μανία και φόβος με τραντάζει αλόκοτο και σέρνει έξω από τη χώρα το κορμί μου που φρικτό μαστίγιο δαρμένει και λέει πως για ένα τέτοιο σαν και με δεν υπάρχει μερίδιο από κρασί η θυσία να ξεμενήσει τους θεούς. Κρυά με σπρώχνει απ' τους βωμούς η αόρατη κατάρα του πατέρα. Κανένας δεν θα με δεχτεί σε λιτανίες και ψόκια. Ανέραστος και ετοιμασμένος θα χαθώ μετά από χρόνια απ' την άγρια μοίρα φανισμένος. Άραγε, πρέπει να εμπιστεύομαι αυτές τις προφητείες. Ακόμα κι αν δεν τις πιστεύω, πρέπει το έργο αυτό να γίνει. Γιατί πολλά σημάδια μου οδηγούν σε αυτό. Η λαχτάρα της ψυχής. Οι προφητείες των θεών. Του πατέρα το μεγάλο πένθος. Μα και η φτώχεια με πιέζει. Και ο φόβος μήπως άντρες ένδοξοι που ρήμαξαν την τρία γίνουν δούλοι γυναικών. Γιατί έχει θηλυκό μυαλό κι αυτός. Κι αν δεν το ξέρει, το μάθω. Μεγάλες μοίρες, έτσι το θέλω Δία στο δίκιο να γεννεί. Λόγος κακός, να πνίξει τον λόγο τον κακό. Το χρέος ξεπληρώνει θεία δικαιοσύνη και άγρια ληχτά, αίμα, μονάχα πλένει το αίμα το κακό. Ό,τι έτραξες, θα πάθεις, φωνάζει ο αρχαίος λόγος. Πατέρα μου, τε πατέρα, πού να βρω λόγο να σου πω, ποιο δρόμο να τραβήξω. Στείλει ούριος άνεμος, φως από το
νεκροκρέβατο ενάντια στο σκοτάδι. Φωνάζω και τις χάριτες να αντιλαλήσει ο θρήνος στον ατριδόν το σπίτι. Γιέ μου, αυτό που θέλει ο νεκρός να το δαμάσει δεν μπορεί αχόρταγη φωτιά. Βγαίνει στο φως η οργή, σκούζει η ψυχή και αποκαλύπτε το φωνιάς. Η βαρικόμια των παιδιών και ο θρήνος των πατέρων τραντάζεται και πανρυπνεί, γυρεύοντας το δίκιο. Έλα, πατέρα, κι άκουσε τα βάσταχτά μας πάθη. Δυο βογγητά το μνήμα σου πρωτοχτυπούν να ακούσεις. Είναι των παιδιών σου οι φωνές. Ηγέτες και εξόριστοι προσπέφτουμε μπροστά σου, που να βρει τόπο το καλό στο χώμα να ριζώσει. Υπάρχει τίποτα άραγε δίχως κακό. Φυσικά τη συμφορά χωρίς να το πειράξει. Και από το κακό καμιά φορά, αν είναι θέλημα Θεού, μπορεί να βγει γλυκιά φωνή. Και αντί για θρήνους νεκρικούς, δοξαστικά να ξεκινούν στο βασιλιά το σπίτι, υμνώντας το καλό. Αν σ' είχε βρει ο θάνατος από μαχαίρι εχθρού στην Τρία, θα άφηνες τη δόξα σου στο σπίτι μου και θα ήσουν στον δρόμο μου οδηγός, πατέρα. Η μνήμη σου αιώνια διαθήκη πάνω στο τάφο το βαθύ, τον ένδοξο θα έσχιζε τα πέρατα της γης. Αγαπημένος θα ήσουν στους ένδοξους νεκρούς και τ' Άγιος Όμος ο ακριβό κυρίαρχο θα ήτανε στις γης τα σωθικά και τιμημένο ανάμεσα στους ξένους βασιλιάδες, γιατί όσα χρόνια έζησες ήσουν βασιλιάς και από τη μοίρα σου λέχε να κυβερνάς και να κρατάς στα χέρια σου τις τύχες των ανθρώπων. Κάτω από τον ίσιο των τυχών της Τρίας θα είχε σταθεί μ' άλλους μαζί νεκρούς πολεμιστές βαθιά στους Κάμανδρου το ρέμα. Αν ποτέ να πέφταν νεκροί αυτοί που σ' αφανίσαν, μοίρα θανάτου να βρίσκαν, να φτάνε το μαντάτο τους εμάς και να διώχνε το πόνο. Γιέ μου, χρυσάφινε τα λόγια σου. Τη χυμακάρια μελετάς κι ακόμα πιο μεγάλη. Στο χέρι σου είναι το καλό, αλλά φουγκράσου το κακό που μας χτυπά διπλά. Όσοι ήτανε να εκδικηθούν το άδικο το αίμα, πεθάνανε. Κι οι μισητοί ανώσια κυβερνάνε. Είναι καθήκον των παιδιών να πληρωθεί το κρίμα. Έγιναν τα λόγια σου και μου τρυπούν τα αυτιά. Ω Δία, μέσα απ' τα έκατα της γης, στείλε τον ίστατο χαμό του χαλαστή, του απόκοτου του άντρα, του κακού. Βάλε στο χέρι μου οργή για του γονιού μου την ψυχή ασγενή. Αφημασμένα, άστεγα,
Ορφανά, πού να στραφώ, Θεέ μου, πού! Πάλι τραντάζεται η καρδιά με τον αφιλητό σας και λιγοστεύει η ελπίδα μου και στην ψυχή μου πέφτει σκοτεινιά. Μα όταν στο έργο με τραβά, διώχνει μακριά το κοκκινό και ρίχνει φως στον δρόμο. Τι άλλο πέρα από το κακό μπορεί να μπει η φωνή μου για τη φρικτή τη μάνα. Ψάχνω το ψόρκι του κακού, μα εκείνο δεν με ρεύει. Άγριος λύκος που διψά, για αίμα είναι η καρδιά μου. Τρίμησε, κλάψε γοερά, σαν της Κυσίας τις παλιές αρχές μυρολογίστρες. Απανοτά, ασταμάτητα, βαριά, χτύπησε με τα χέρια σου το άθλιο κεφάλι και από το χτύπο να ακουσεί ο Βρόντος και η Αντάρα. Φώνησα! Μάνα, φώνησα! Σπαγμένο τον εσύχο σε σκριτσμάρο το λαό σου. Μάνα, φρικτή, πως βάσταξες. Άκλα αυτό να τον δάξεις. Την αθυμία ονόμασες. Άρα και θα την πληρωμή από τον Θεό το θέλημα και τα δικά μου χέρια. Μετά σκαθώ αν πρέπει. Δοξαστικά τραπέζια. Αλλιώς δεν θα έχεις μεθυκό στις νεκρικές θυσίες. Άτιμος θα είσαι στους νεκρούς. Εγώ, σαν βγω από το πατρικό νύχτο, αφήσω πλάι στον τάφο σου μέρος από τα βρυκιά μου και πρώτο μέσα στους νεκρούς θα μνημονεύω εσένα. Thank you.
τον εδώ στου ζωντανού τη μάχη να υποπτεύσει. Πατέρα, φέρε στο νου σου το λουτρό που σε έσπρωξε στο χάρο. Το δείχτη σκέψου ύστερα που απλώς με να σε βρήκε. Σαν τα γρήμισε έπιασαν τη σατσαλένια μπρόχια. Ντροπιαστικά σε τύλιξαν στη σπανουργία στα πέκλα. Μπορείς λοιπόν πατέρα μου να τέξεις την τροπή. Να σηκωθεί τα χαπτυγή, τα αγαπημένο σώμα. Φέρε τη νίκη σύμμαχο, να'ρθεις αγαπημένους. Είμαι το ίδιο χτύπημα, κάνε να χτυπηθούνε. Αν θες να λάμψεις νικητής, μετά από τέτοια ήττα. Άκου και τούτη τη στενή φωνή, πατέρα. Κοίτα τα ορφανά πουλιά που κάθονται στον τάφο. Σκλαχνίσου τα βλαστάρια σου, αγόρι και κορίτσι. Και μην αφήσεις να χαθεί του πέλωμα το σπέρμα. Γιατί κι αν έπεσες νεκρός, δεν είσαι πεθαμένος. Σώζουν τη μνήμη των νεκρών τα τέκνα που απομένουν. Σαν το φελόσωζουν το δίχτυ από το βυθό που πάει να βουλιάξει. Ακού. Για σένα η θρύνη και οι κραυγές. Σώσε λοιπόν τη φήμη σου. Στα δάκρυά μας. Μιλήσατε όπως έπρεπε. Τιμήσατε τον άκλακτο χαμό του. Τ' άλλα που έχετε στο νου, εύκολα θα τα κάνετε, αν ο Θεός συντρέξει. Θα μας συντρέξει. Όμως άρα είναι χρέος μου να μάθω γιατί έσταξε χωρίς εκείνη. Ποιο τάχα μήνυμα την έστειλε παράκαιρα να σεβαστεί το αγιάτευτο κακό. Μάταια κάθε προσφορά σε ένα νεκρό που τίποτα δεν νιώθει. Αδυνατό να καταλάβω. Τα δώρα της το κρίμα δεν ξεπλένει. Όλου του κόσμου τα αγαθά η γη. Μια στάλα εμαχημένο δεν ξεπλένει. Έτσι πάνε οι παλιοί. Πείτε μου λοιπόν να ξέρετε κάτι από όλα αυτά. Ξέρω παιδί μου, ήμουν μπροστά. Φτιάχτηκε από όνειρο κακό τη νύχτα και τρομαγμένη έστειλε πρόσφορα η φρικτή γυναίκα. Μάθατε το όνειρο. Μπορείτε να το πείτε. Φίλητε το χέρι σε. Έτσι μας είπε ίδια. Και πώς τελειώνει το όνειρο. Πού καταλήγει. Σαν βρέφος το σπαργάνωσε. Ήθελε να φάει φουνογέννη το θεριό. Το φύλαζε στον ύπνο. Πώς δεν άνοιξε πλήγη στο στήθος το θηρίο. Άνοιξε. Κι έτσι όπως βίζαινε, υπήρχε μια στάλα αίμα. Σημάδια στέλνει το όνειρο. Ήταν η όψη εκείνη. Άφησε άγρια κραυγή και ξύπνησε σκιαγμένη. Τρέξαν οι δούλοι από κοντά και ανάψανε λαμπάδες μες στο σκοτάδι με διαταγή δική της. Ύστερα έστειλε χωές, ελπίζοντας και για τριάχρηση φορά τον ήλιο. Παρακαλώ τη γη που σκέπασε το σώμα του πατέρα μου να είναι το όνειρο καλό. Η σκέψη μου με το πει πως όλα εδώ δικάν. Το φίδι βγήκε από τη φωλιά που βγήκα εγώ. Τυλίχθηκε με το ίδιο σπάργανο. Φύσαξε το μαστό που έθρεψε και εμένα. Μαζί με θάλα ρούφιξε και αίμα. Σκιάχτηκε αυτή και έσκουψε με το κακό που είδε. Πρέπει λοιπόν να έθρεψε αλόγο το θεριό. Βία να πεθάνει. Εγώ θα γίνω το θεριό που θα την εσκοτώσει. Αυτός μας είπε το όνειρο. Μα δι καλό σε κρίνω για όσα λες. Μακάρι έτσι να γίνει. Για τ' άλλα γίνει εσύ οδηγός σε όσους είναι φίλοι και εξήγα τους τι είναι σωστό να κάνουν και τι όχι. Δυο λόγια. Πήγαινε μέσα εσύ. Ως τερίπουλα που σπάξω το σπουδαίο άντρα. Στο
Όσα κρατάνε οι διαβάτες, θα έρθω με αυτόν εδώ τον άντρα, τον Πιλάδη, έξω από τις πύλες. Φίλος θα πω πως είμαι, μυστικός που αγαπά το σπίτι. Θα αφήσουμε κι δυο φωνή, που να ταιριάζει στη λαλιά του Παρνασσού, πέρα στα μέρη της Φωκίδας. Κανένας βέβαια πυρωρός δεν θα δεχτεί δυο ξένους, όταν το σπίτι σκιάζεται από συμφορές. Θα περιμένω να περάσει ένας περαστικός και μόλις μας δει να πει γιατί αφήνει ο Αίγιστος στο ξώθυρο τους ξένους αν βρίσκεται στην πόλη και έχει γνώση και μόλις περάσει το κατόφλι του σπιτιού για την κρίση εκείνων στον πατέρα μου καθισμένο τον θρόνο με μια σπαθιά θα το ξεκάνω να χόρτα γερινία. Τρίτη γουλιά θα πιει από τρεχάμενο αίμα. Εσύ έχει τα μάτια σου ανοιχτά ώστε να γίνει πράξη μας σωστά. Εσείς κρατήστε το στόμα σας κλειστό όπου πρέπει να μιλάτε ή να κρατάτε τη σιωπή. Τα άλλα αφήνω αυτόν εδώ να τα υποπτεύσει που ίσως ευρώς μου αυτηρούς αγώνες, φωνικούς. Μαχαίρι μοιρακόνησε.
Είναι κανείς στο σπίτι. Δούλεξα να χτυπώ. Είναι κανένας μέσα. Τρίτη φορά χτυπώ. Και να ζητώ από μέσα να έρθει εδώ. Αν είναι φιλόξενο το σπιτικό του εγγύστου. Καλά, σ' ακούω. Ποιος είσαι ξένε, πού θα έρχεσαι. Να πεις τους αφεντάδες σου πως ήρθα εδώ για αυτούς. Και φέρνω ένα μαντάτο. Γεια σου μονάχα. Γιατί όπου να είναι χάνεται το άρμα της νυχτός. Κι είναι καιρός να ρίξουμε άγκυρα σε ένα σπίτι. Ας έρθει ένας υπεύθυνος. Γυναίκα έστω. Αρχόντισα του τόπου. Γιατί τον λόγο η ντροπή δεν δίνει περιθώριο για ξάστερες κουβέντες. Ο άντρας μιλάει καθαρά μονάχα με έναν άντρα. Και με σημάδια φανερά τα λόγια του στηρίζει. Πεςτε μου ξένοι, τι ζητάτε. Έχει ένα σπίτι σαν κι αυτό, όσα πρέπει. Ζεστό λουτρό, στρώμα παλόπου ηρεμεί τους πόνους και πάνω απ' όλα διαθέτει μάτι δικαίου ακίνητο. Μα αν τρέχει κάτι σοβαρό, είναι δουλειά του άντρα. Και πάω να το πω. Ξένος είμαι, απ' την τάβρια της Φωκίδας. Στον δρόμο καθώς ερχόμουν με τις αποσκευές στον νόμο, με συναντά ένας άγνωστος που μου δείξε τον δρόμο. Στρόφιο είπε, πως το λέγανε, απ' τη Φωκίδα. Κι έτσι καθώς μιλούσαμε γυρίζει και μου λέει, για και τραβάς βάρμος ξένε, μίμησε στους γονείς του Ορέστη, πως πέθανε. Το νου σου, είναι άδικο να το ξεχάσεις. Κι αν πάρουν απόφαση εκεί να τον εθάψουν ανάμεσα σε φίλους ή εδώ στη ξενιτιά, ξένο μέσα στους ξένους, έλα να μας το πεις. Γιατί κρατά τη στάχτη του ολόχαλκο λαχίνι και κλάφτηκε η ψυχούλα του έτσι κατά πως πρέπει. Αυτά είπε και τον άκουσα. Κι αν τυχαίνει τώρα στους αφεντάδες να μιλώ, εις άνθρωπο δικό του δεν ξέρω. Θα ρω όμως είναι δίκαιο να ξέρει ο γονιός του. Αλίμονο! Τα λόγια σου μου κάψαν την καρδιά. Κατάρα το σπιτιόν ανίκητη που όλα τα εποπτεύεις και όλα όσα μείναν όρθια στο χώμα τα σοριάζεις με τόξα λάθητα και μένα με τη δύστυχη πεντάρφανη μ' αφήνεις απ' αγάπη. Πάει τώρα κι ο Ρέστης που είχε σοφά αποτραβηχτεί απ' την ολέθρια λάστη. Πάει κι η ελπίδα της χαράς μέσα σ' αυτό το σπίτι. Το μόνο γιατρικό μου με πρόδωσε κι αυτή. Μακάρι να έπαιρνα καλά μαντάτα στους αφεντάδες του σπιτιού. Θα ήθελα να με γνώριζαν. Να με φιλοξενούσαν για γέλματα χαράς. Για τον αφέντη του σπιτιού θαρώ, τίποτα δεν είναι πιο όμορφο από το καλό το φίλο. Όμως θα το είχα κρίμα στην καρδιά να μην φέρω στο τέλος του το χρέος που ανέλαβα. Και μάλιστα σε φίλους που μ' άνοιξαν το σπίτι τους. Ξένε, δεν πρόκειται να τιμηθείς λιγότερο. Φίλο σε θεωρεί το σπίτι αυτό, σύμφωνα με την τάξη. Άλλος θα ήταν στη θέση σου να φέρει το μαντάτο. Είναι καιρός να αναπαυτούν οι ξένοι. Δρόμο μακρύ περπάτησαν μέσα σε μία μέρα. Οδήγα στο φιλόξενο Ανδρώνα, τον ξένο αυτό και τον συνοδοιπόρο του. Ορίζω εσένα υπεύθυνο για αυτά που είναι να γίνει. Εγώ τραβάω στο βασιλιά να πω το νέο μαντάτο. Και εκεί μαζί με φίλους μας να δούμε τι θα γίνει. Thank you.
Πατέρα των θεών που κατοικούν στον όλυκο, πεθύνεται
ξένη. Για το χάμα του Ορέστη. Τι να σηκώσει πια αυτό το σπίτι. Βαραίνει νέα συμφορά πάνω στην παλιά πληγή που αιμολογεί. Και μας πονάει ακόμα. Πώς να πιστέψω ότι είναι τούτα αληθινά και ότι δεν είναι φόβοι γυναικών που φτεργίζουν ψηλά. Και ύστερα πέφτουν χάμω. Μήπως έχεις τίποτα να πεις εσύ. Μήπως και με φωτίσεις. Κάτι πήρε το αυτοί μας. Μα θα στα πούνε μέσα οι ξένοι. Καλή ίδιος να τα ακούς, παρά ή να στο λένε. Θέλω μονάχος μου δράτος, αυτό τον έμαθα το φόρο. Και να τον ερωτήσω. Αν είδε ο ίδιος το κακό, ή τ' άκουσα από άλλον. Και ήρθε εδώ να πει λόγια του αέρα. Να με γελάσει εμένα δεν μπορεί. Ο νους μου εμένα βλέπει. Ποια πίστη θα δίνουν οι άνθρωποι στους όρτους. Να λογαριάζεις όλους τους θεούς εχθρούς σου.
χώρα. Ένα κοντάτι να σε σφάξω. Αφού όταν ήταν ζωντανός πιο πάνω από τον πατέρα μου τον είχες. Πέσε λοιπόν στο πλάι του και κοιμήσου. Μια και τον αγαπάς τόσο πολύ αντί να τον μισείς. Εγώ σαν άθεξα, στο πλάι σου θέλω να γεράσω. Εσύ να ζήσεις πλάι μου που έσφαξες τον πατέρα. Η μοίρα έτσι το θέλησε, παιδί μου. Και τότε αυτό το θάνατο το νόησε η μοίρα. Δε σκιάζεσαι της μάνας της κατάρες. Με γέννησες και μ' άφησες να ζω στη δυστυχία. Εγώ που σε εμπιστεύτηκα να ζεις σε σπίτια φίλων. Άγρια με ξεπούλησες. Κι ας ήμουνα παιδί ελεύθερου πατέρα. Και πού είναι τότε η πληρωμή που έλαβα για σένα. Τρέφομαι ελεύθερα από τα έσχη που έχεις κάνει. Να πεις και του πατέρα σου τα νόσια τα έργα. Η κρίνη στο πολεμιστή, στο σπίτι καθισμένη. Παιδί μου, για τη γυναίκα είναι πικρό να την αφήνει ο άντρας. Ο άντρας αγωνίζεται για νόν καλά γυναίκα. Το πήρες γε μου απόφαση. Τη μάνα σου να σφάξεις. Φωνιά σου δεν είμαι εγώ. Είναι ο εαυτός σου. Κοίτα λοιπόν να φυλαχτείς απ' τα στοιχιά της μάνας. Του πατέρα, πώς θα φυλαχτώ αν δεν σκοτώσω εσένα. Μάταια κλαίω. Ζωντανή πάνω από τον τάφο μου. Η μοίρα του πατέρα μου όρισε το χαμό σου. Αλίμονό μου η δύστυχη, γέννησε ένα φίδι. Προφητικό ήταν πράγματι το σκιάχτρο του ονείρου. Σκότωσες ό,τι δεν έπρεπε. Ό,τι δεν πρέπει, πάθε. Σε κατά κέφαλα το γένος του Πριάμου συμφορά σαν έφτασε το πλήρωμα του χρόνου. Χυμίξανε στο σπίτι του Αγαμέμνονα δύο λιοντάρια φωνικά, δύο χαλασμοί. Thank you.
Κοιτάξτε τους γιοτήρανους! Δείτε τους πατροκτόνους! Τους χαλαστές του παλατιού! Κάποτε καμαρώνανε στο θρόνο καθισμένοι. Τώρα με στα πάθη τους πιστοί στον όρκο που πήρανε. Να σφάξουν τον πατέρα μου κι ατάμα να πεθάνουν. Ο όρκος τους τελέστηκε. Κοιτάξτε το άθλιο τέχνασμα, μάρτυρες του κακού. Δείτε τον άγριο δεσμό που έριξαν στου πατέρα μου τα χέρια και τα πόδια. Το ελεηνό ζευγάρι. Τετώστε το έτσι κυκλικά, η μία πλάι στην άλλη. Απλώστε την παγίδα για να τη δει ο πατέρας, όχι ο δικός μου, ο πατέρας του παντός, που όλα τα υποπτεύει, ο ήλιος. Να δει να μαρτυρήσεις τη δίκη που ετοιμάζεται, πως δίκια εκπλήρωσα της μάνας στον φόνο. Δεν μιλάω για τον έγκυστο, είχε τη μοίρα του γωνιά. Λέω για τη γυναίκα που ήφανε του άντρα της στο φόνο. Αλή μου, αλή, εγώ φρικτό κι απέσιο, σε πήρε άγριος θάνατος και φύτρωσε άγρια συμφορά στα χέρια του φωνιά σου. Έπραξε ή δεν έπραξε, το μαρτυράει το ρούχο που το μαχαίρι του αίγιστου έβαψε μες στο αίμα. Όμως τα ίχνη της φαγής απλώσανε στα χρόνια και αλλάξανε τα χρώματα που είχε το υφάδι. Καυχαίμαι για την πράξη μου, μα από την άλλη κλαίω που στέκω εδώ και σας μιλώ κρατώντας του πατέρα μου την νεκρική παγίδα. Πονάω για τι έκανα και έπαθα συνάμα, καθώς κρατάω της δίκης μου τα ζήλευτα σημάδια του φόνου τα μοιάσματα. Όποιος της μέρας δει το φως, χαρά αιώνια δεν θα δει. Δεν θα περάσει αήτητος της βλάβης το κατόφλι. Ω ημέρα! Ω ημέρα! Μόχθος βαρύς είναι η ζωή που έρχεται και πάει. Πού είστε για να μάθετε? Ξέρω που θα βγάλει ο δρόμος που έχω εμπρός μου. Μα νιώθω ότι αφήνιασαν τα άλογα που διγάω και έξω από το δρόμο μου με σέρνουν. Η σκέψη μου ακυβέρνητη με σέρνει ηδημένη. Ο φόβος ψάλλει στην καρδιά εισέχθρα στο τραγούδι και εκείνη χορεύει αλόκοτα. Μα όσο έχω ακόμα νου ομολογώ στους φίλους. Ναι! Σκότωσα τη μάνα μου, μα όχι εξ' απ' το δίκιο. Ήταν θέλημα Θεών και μοίασμα ανθρώπων. Στα έργα της αποφωτιάς μες ηρολοξίας, που μάντεψε πως αν δεν κάνω αυτό το φόνο, δεν θα έχω κρίμα πάνω μου. Μα να με λύσω αυτό το έργο, ανίποτο είναι το κακό που θα με βρει. Κοιτάξτε με, στεφανωμένος με κλαδιά, καβώ στον ομφαλό της γης, στο ιερό του Απόλλων, στη γη που και η αιώνια εκλόγα της φωτιάς. Να λυτρωθώ το εμφύλιο αίμα, εκεί με σπρώχνει Απόλλωνας. Όχι αλλού, οι αργίας είναι μάρτυρες για τα χρόνια που θα έρθουν και το κακό που γίνει. Εγώ σαν νεκροζώντανος θα ζω μακριά από τη γη μου, γυρίζοντας εδώ και εκεί. Όμως το δίκιο έπραξες, ας μην κρατά το στόμα σου κλειστό ο φόβος του κακού. Γιατί είσαι αυτός που λύτρωσε την πόλη των Αργίων, σκοτώνοντας με μια σπαθιά δικέφαλο θηρίο. Τις βλέπω παραχώρες, πλάι μου στέκουν σαν τις γοργόνες.
Αμπροντημένες, με φίδια στο κεφάλι. Να μείνω δεν μπορώ. Αγαπημένε του πατέρα σου, ποιο φάντασμα σε σκιάζει. Κάνε καρδιά, μη σε δαμάζει ο φόβος. Δεν είναι φάντασμα. Είναι της μάνας μου οι λυσσασμένες σκύλες. Είναι όμως στα χέρια σου το αίμα της σφαγής. Αυτό παίρνει στα σπλάχνα σου τον άγριο χαλασμό. Όλοι, βασιλέα, πληθαίνουνε και μεζώνουνε. Απ' τα μάτια του στάζει το λεύθιο αίμα. Ο εξαπλισμός είναι ένας. Μόλις βάλει τα χέρια του απάνω σου ολοξίας, θα λυτρωθείς από το κακό. Εσείς δεν βλέπετε. Εγώ τις βλέπω. Με διώχνουνε. Να μείνω δεν μπορώ. Ώρα καλής, Ορέστη. Να είναι ο Θεός στο πλάι σου και να σε προστατεύει από τον καιρόν το χαλασμό. Αυτός είναι ο τρίτος χειμώνας που χτύπησε του βασιλιά το σπίτι. Πρώτη αντάρα ήταν το απέσιο παιδοφάγο μας στα δείπνα του Θιέστη. Ήρθε μετά του βασιλιά εις τη γερή σφαγή. Μες στον αιμάτων των λουτρών άφησε τη στερνή πνοή του τον αρχαιόν ο αφέντης. Ετούτο το στενό σπαθί, πώς να το πω, σωτήρα ή πεπρωμένο.
χειρότερο πράγμα είναι μετά από μια καλλιτεχνική δραστηριότητα να έρθει κάποιος λόγιος για να μιλήσει για αυτήν. Αλλά επειδή είμαι στο σχολείο εδώ, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να πω δύο λόγια. Λοιπόν, η Ορέστια είναι ένα από τα μεγαλύτερα έργα της παγκόσμιας δραματουργίας και λογοτεχνίας, μαζί με την Προμήθεια, που δεν σώζεται. Ευτυχώς η Ορέστια σώζεται πλήρης. Είδαμε το δεύτερο μέρος σήμερα εμείς, τις Κορυφόρους, ένα έργο το οποίο ακολουθεί την αρχαία ελληνική πεποίθηση ότι οι κοινωνίες αλλάζουν όσο ακολουθούν με απόλυτη ευθύτητα τη δικαιοσύνη. Όμως η δικαιοσύνη, όταν ακολουθηθεί απόλυτα, οδηγεί στο αίμα. Μόνο στο αίμα. Μόνο η αγάπη σώζει τον κόσμο, κάτι που το είπε μετά από μια δεκαετία ο Σοφοκλής στην Αντιγόνη. Και βεβαίως ο Χριστός με τη σάρκωσή του και τη σταύρωσή του. Λοιπόν, εμείς είδαμε ένα έργο σκληρό και αποτρόπαιο σήμερα, αλλά είναι αυτό. Η πραγματικότητα είναι αυτή που μας περιέγραψε. Σήμερα, μετά από 2.500 χρόνια, οι ανθρώπινες κοινωνίες ακόμα ψάχνουν το βηματισμό τους και το ψάχνουν σε λάθος δρόμο, στον δρόμο της δικαιοσύνης, της απόλυτης δικαιοσύνης, της αιματηρής δικαιοσύνης. Γι' αυτό και είναι αδιέξοδες. Επιτρέψτε μου να μεταφέρω μία μνήμη. Τα πρώτα χρόνια στο σχολείο αυτό, όταν είχα έρθει, συνεργάστηκα με μια ομάδα φωτισμένων ανθρώπων, παιδιών, που η ψυχή τους ήταν πολύ δυνατή και πολλά από αυτά δημάτισαν στον δρόμο του θεάτρου. Καμαρώνω για αυτά, όπως καμαρώνω για όλα τα παιδιά που με περιβάλλουν κάθε φορά και λυπάμαι όταν τα αποχαιρετώ. Τότε λοιπόν κάναμε την εναρτήρια παράσταση στην Ηλέκτρα του Σοφοκλή και επισκεφθήκαμε το σπίτι της Άννας Νοηρινού. Όταν φεύγαμε από το σπίτι της, μου σπίξε το χέρι, με κοίταξε στα μάτια και μου λέει: «Δάσκαλε, τα παιδιά και το νου σου». Δεν θα το ξεχάσω ποτέ τον λόγο αυτό. Σήμερα αυτή η γυναίκα, η ιερή παρουσία του αρχαίου θεάτρου, δεν υπάρχει πια κοντά μας, αλλά τα λόγια της ακόμα καίνε την καρδιά μου και τη φωτίζουν. Εκείνα τα παιδιά λοιπόν που είχαν πάει τότε στο σπίτι της, ένα από τα παιδιά εκείνα, είναι μια πολύ φωτεινή παρουσία, μια μεγάλη ηθοποιός, νέα, που σήμερα μας θυμάμαι την παρουσία της. Μια δωρική παρουσία, μια μεγάλη ηθοποιός, προτινόμενη για το βραβείο με Έλληνα Μερκούρη, είναι η Κίτη Παϊταζόγλου, η αγαπημένη μου. Και μας θυμάμαι την παρουσία της. Θέλω να έρθει να της πείσει το χέρι, εδώ, και να μας πει για αυτή δύο λόγια, έτσι, ό,τι νιώθω και τι λέει η καρδιά της, από αυτό που παρακολούθησε, Κίτη μου. Μπράβο σας, παιδιά. Είναι πολύ αμήχανο λίγο αυτό. Εγώ θέλω να πω βλέποντας το ότι αυτή την αθωότητα και αυτό το πάθος και τη λαχτάρα και την αγωνία που είδα στα παιδιά και ζούσα και εγώ τότε, λίγο από αυτή την αθωότητα προσπαθώ κάθε φορά πριν από κάθε παράσταση να την ξαναβρίσκω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ ωραίο να βλέπουμε παιδιά στα 14, 15, 16 να ασχολούνται με τόσα μεγάλα έργα που τους παίρνουν αντιμέτωπους με τη ζωή κάπως. Αυτό. Παιδιά, μπράβο σας πάρα πολλά. Μπράβο, κύριε Νίκο. Μπράβο πολλά στους γονείς που υποστηρίζουν τέτοιες προσπάθειες και μπράβο στο σχολείο που δίνει χώρο για τέτοια πράγματα. Αυτό. Εγώ θυμάμαι μία στιγμή μόνο, πίσω από την πόρτα, στην τρίτη λυκείου, λουριασμένη σε μια γωνιά, να όλη αυτή την αγωνία του θα βγω, δεν θα βγω στη σκηνή, πώς θα τα πω, θα θυμηθώ. Μπράβο, παιδιά, πάρα πολλά, μπράβο. Συγχαρητήρια. Πέρυσι σας είχα υποσχεθεί ότι θα κάνω κωμωδία. Δεν το έχω και δεν μπορώ να κάνω πράγματα που δεν έχω. Αγαπώ το δραματικό θέατρο και το άλλο θέατρο είναι και υψηλό, αλλά δεν το έχω. Κινούμαι εδώ.
και προτιμώ να κάνω κάτι που η καρδιά μου και η ψυχή μου μου υπαγορεύουν. Λοιπόν, να είμαστε καλά, με υγεία και το χρόνο.